Πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά και στους εκπαιδευτικούς. Εξαιρετικό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να μπείτε να το δείτε, οι ποδηλάτες της φωτιάς στο YouTube. Και τώρα, επειδή μιλάμε για φωτιά, αυτό που λέμε κάθε φορά, ξέρετε ποιο είναι, ότι πρέπει να απομακρυνθεί ο κόσμος, είναι επιβαρημένη η ατμόσφαιρα, εκεί κοντά που καίει η φωτιά, κυκλοφορούν μικροσωματίδια στον αέρα. Από ό,τι φαίνεται, έρχεται μια έρευνα και λέει ότι μια φωτιά μπορεί να επηρεάσει και μια περιοχή που να είναι και πάρα πολλά χιλιόμετρα πιο μακριά. Θα πάμε στην Πάτρα να συναντήσουμε την μεταδιδακτορική φοιτήτρια στο Ινστιτούτο, στο ΙΤΕ, την κυρία Χριστίνα Βασιλακοπούλου, για να μας μιλήσει ακριβώς για αυτή την έρευνα και ποια είναι τα συμπεράσματα της έρευνας αυτής, για το τι μπορεί να κάνει η ατμοσφαιρική ρύπανση, που μπορεί να φτάσει από μια πυρκαγιά και αν ευθύνεται και ακόμη και για θανάτους ή βαριές ασθένειες. Κυρία Βασιλακοπούλου, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε στην Περίμετρο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σας. Ουσιαστικά σε αυτή την μελέτη κάναμε μια καμπάνια πεδίου, όπου μετρούσαμε τον ατμοσφαιρικό αέρα για ένα μήνα, και αυτό που είδαμε ήταν ότι εκπομπές από φωτιές, οι οποίες βρίσκονται ακόμα και χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, μπορούν να αντιδράσουν στην ατμόσφαιρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή είδαμε ότι μέσα σε 1 με 2 μέρες αυτές οι αντιδράσεις μπορούν να λάβουν χώρα και στην συνέχεια να μετατραπούν στη δευτερογενή τους μορφή, η οποία είναι και ιδιαίτερα τοξική. Και μάλιστα να μεταφερθούν από χώρα σε χώρα. Είδαμε για παράδειγμα μία φωτιά από την Πορτογαλία. Για το παράδειγμα της Πορτογαλίας. Για εξηγήστε μας τι είναι αυτό, για να καταλάβουμε και τις αποστάσεις. Ακριβώς. Είδαμε ότι υπήρχε μία πολύ μεγάλη φωτιά στην Πορτογαλία κατά τον Ιούλιο του 2022. Και αυτό που είδαμε ήταν ότι εκπομπές από αυτή τη φωτιά μεταφέρθηκαν σε ένα πολύ μεγάλο μέρος της Ευρώπης. Πέρασαν πρώτα από σκανδιναβικές χώρες, Νορβηγία για παράδειγμα, Φινλανδία, πέρασαν από Γαλλία, Γερμανία και έφτασαν και στην Ελλάδα 2 εβδομάδες μετά την έναρξη της φωτιάς. Πώς μπορούμε αυτό να το καταλάβουμε? Γίνονται κάποιες μετρήσεις και καταλαβαίνουμε ότι τα σωματίδια που επιβαρύνουν την ατμόσφαιρα που εντοπίσαμε στην Ελλάδα προέρχονται από τη φωτιά της Πορτογαλίας? Ναι, φυσικά. Αυτό που κάναμε ήταν συνδυασμός μετρήσεων πεδίου. Όπως σας είπα, είχαμε μετρήσεις για 1 μήνα συνεχόμενες, αλλά και μοντέλα χημικής μεταφοράς. Οπότε έχουμε έναν συνδυασμό και των 2 τεχνικών. Οπότε μπορούμε να δούμε και αέριες μάζες, για παράδειγμα, πώς μεταφέρονται. Τώρα, διαβάζω επίσης... Το εντυπωσιακό αυτό γεγονός ήταν... ότι η ατμοσφαιρική ρύπανση από τις δασικές πυρκαγιές μπορεί να οδηγήσει σε θάνατο 10 με 15.000 ανθρώπους κάθε χρόνο. Αυτό πόθεν προκύπτει ως στοιχείο? Αυτό προκύπτει από την επιδημιολογία. Υπάρχουν πάρα πολλές επιδημιολογικές μελέτες, οι οποίες έχουν δείξει πόσοι θάνατοι λαμβάνουν χώρα εξαιτίας της έκθεσης σε ατμοσφαιρικά σωματίδια. Οπότε συνδυάσαμε τις μετρήσεις τις οποίες πήραμε με επιδημιολογικές μελέτες και κάναμε αυτή την εκτίμηση για τους θανάτους εξαιτίας της καλοκαιρινής έκθεσης σε αέριες μάζες που προέρχονται από πυρκαγιές. Άρα ξέρετε τι καταλαβαίνω τώρα, όταν βλέπουμε στις ειδήσεις ότι μένεται μια τεράστια πυρκαγιά στην Πορτογαλία ή στην Ισπανία που βλέπουμε το καλοκαίρι ή στην Αυστραλία ή στην Αμερική κάπου, δεν πρέπει να το αντιμετωπίζουμε σαν κάτι πάρα πολύ μακρινό που δεν μας αφορά, γιατί από αυτά που μας λέτε προκύπτει ότι μας αφορά και μάλιστα πάρα πολύ. Ακριβώς, ναι, δεν είναι μόνο τοπικό το φαινόμενο και οι επιπτώσεις του, αλλά μπορεί να μεταφερθεί σε πολλές χιλιάδες χιλιόμετρα και εξαρτάται κάθε φορά από τον αέρα, τη ταχύτητα του αέρα κτλ. Το προς τα πού θα πάει, πόσο γρήγορα θα πάει. Πόσο μάλλον όταν μιλάμε για φωτιές... Και το σημαντικό είναι ότι... Ναι, ελάτε. Πείτε. Ναι. Όχι, το σημαντικό είναι ότι όσο μένουν αυτές οι εκπομπές στην ατμόσφαιρα, αντιδρούν, αλληλεπιδρούν και τα προϊόντα που παράγονται είναι ιδιαίτερα τοξικά. Δηλαδή αυτό δείξαμε, ότι τελικά τα δευτερογενή προϊόντα, αυτά δηλαδή που έχουν προέλθει από την αντίδραση των αρχικών εκπομπών από τη φωτιά, είναι ιδιαίτερα τοξικά.
κάναμε και μία σύγκριση, για παράδειγμα, με άλλες μελέτες και είδαμε ότι η μέση τοξικότητα του ενός μικρογραμμαρίου που μετρήσαμε ήταν πολύ μεγαλύτερη συγκριτικά με άλλες μελέτες και συγκριτικά και με το κέντρο της Αθήνας, για παράδειγμα. Μάλιστα. Υπάρχει κάποια χρονική διάρκεια μετά από την οποία μπορεί κάποιος να πει ότι έχει εκτονωθεί το φαινόμενο σε τέτοιο βαθμό που δεν είναι πια επικίνδυνο? Είχαμε, ας πούμε, τις μεγάλες φωτιές το καλοκαίρι στον Εύρο. Σε πόσο διάστημα μπορούμε να πούμε ότι αυτό εκτονώνεται στην ατμόσφαιρα και δεν επηρεάζει πια την υγεία μας? Αυτό εξαρτάται κάθε φορά, εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Από το πόσο γρήγορη θα είναι η χημεία, από τη ταχύτητα του αέρα, οπότε δεν είναι κάτι το οποίο είναι πάντα στάνταρ. Μάλιστα. Πολύ σοβαρό αυτό που μας λέτε και μας κάνει να σκεφτόμαστε επιπλέον για το θέμα της φωτιάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Βασιλακοπούλου. Πολύ εντυπωσιακή η έρευνα και πολύ έτσι τα στοιχεία που πρέπει να μας προβληματίσουν. Λοιπόν.